Για μάλλη, αν τα πράγματα θα ήταν γελία, αν δεν ήταν τόσο σοβαρά, και θέλω να σταθώ ακόμα και στις δηλώσεις των κυβερνητικών βουλευτών, αν θέλετε, αλλά και των κυβερνητικών στελεχών, οι οποίοι μετά τη συνάντηση του κυρίου Μητσοτάκη με τον πρόεδρο της Αμερικής, τον κύριο Τραμπ, αυτό που λένε, που κάνουν, είναι αυτό που ξέρουν να κάνουν, δηλαδή είναι να κάνουν επικοινωνία. Στέκονται σε διάφορα πράγματα τα οποία είναι επουσιώδη, δεν έχουν καμία σημασία, αλλά χάνουν όλη τη σημασία τους. Ξέρετε, είναι πολύ σημαντική η είδηση που βγάλατε πριν ξεκινήσει η εκπομπή. Όταν ξεκίνησε η εκπομπή, η πρώτη είδηση. Η επίθεση του Ιράν στο Ιράκ, στην Τεχεράνη. Δεύτερη μέρα μετά το διάγγελμα ναι. Τραμπ. Είναι μια επίθεση του Ιράν απέναντι σε αυτούς τους οποίους θεωρούν εχθρούς. Γιατί είναι αυτοί οι οποίοι στέκονται, υποστηρίζονται από τις ΗΠΑ. Δυστυχώς, καλά είπε ο κ. Σουρμελίδης, σπαταλήθηκε τεράστιο πολιτικό κεφάλαιο απλά για να παραστεί συνάντηση η κυρία Μαρέβα Μητσοτάκη. Εκεί δεν πήγε ο κ. Μητσοτάκης για να παραστεί σε ένα αγώνα μπάσκετ και να συνεχίσει τις διακοπές του, αυτές που είχε ξεκινήσει στο Μέτσοβο και τη συνέχιση στην Αμερική για να πάει να δει μπάσκετ. Αλλά έπρεπε να πάει όπως ήθελε ο ίδιος, γιατί αυτό είχαν αφήσει να εννοηθεί το προηγούμενο διάστημα λόγω της συμφωνίας της Τουρκίας με την Λιβύη. Είχαν πει ότι θα πάμε να αποσπάσουμε μια συμφωνία, μια γνώμη, αν θέλετε, μια συμπάθεια, επειδή οι σχέσεις μας με την Αμερική βρίσκονται στο καλύτερο σημείο όλων των εποχών, όπως ισχυρίζεται ο κ. Μητσοτάκης, ήθελε να αποσπάσει μια υποστήριξη. Αν ήταν ο Τσίπρας, θα ήταν αλλιώς τα πράγματα. Επιτρέψτε μου, θα φτάσω και σε αυτό. Να αποσπάσει μια δήλωση του κ. Τραμπ. Ο κ. Τραμπ τον γελιοποίησε όταν ο κ. Μητσοτάκης μπροστά στις κάμερες αναφέρθηκε στο ζήτημα αυτό και έβηξε, όπως κάνουν οι ψάλτες όταν δεν ξέρουν την λέξη, όπως απορία ψάλτου βίξ. Απεμπόλησε, τον έκανε τα σχόλια των δημοσιογράφων στο Twitter κάτω από τον πρόεδρο Τραμπ είναι για τον κύριο Μητσοτάκη, δυστυχώς για την χώρα μας, πάρα πολύ άσχημα. Με την έννοια αυτή, κυρία Γιάμαλη, τα ζητήματα έχουν ως εξής. Βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία. Το γεγονός ότι ο κ. Μητσοτάκης δήλωσε, είναι ο πρώτος ηγέτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης που στήριξε την δολοφονία στο Ιράν και τη στήριξη με κλειστά μάτια της Αμερικής, της πράξης της Αμερικής, της δολοφονίας δηλαδή της Αμερικής, μας βάζει στο μάτι του κυκλώνα των χωρών που το Ιράν θεωρεί ως εχθρούς. Ο μοναδικός πρωθυπουργός που αναγνώρισε την πράξη αυτή. Επίσης, ο κ. Μητσοτάκης, αυτό που έκανε με την αναγνώριση του 5G, βγάζοντας την highway εκτός παιχνιδιού, αναιρεί την παρουσία του Προέδρου της Κίνας την τελευταία επίσκεψη που έκανε στην Ελλάδα ο Πρόεδρος της Κίνας πριν 2 μήνες, αν δεν κάνω λάθος, αλλά και όλο το επενδυτικό πλάνο το οποίο είχε αναπτύξει ο κ. Μητσοτάκης σε σχέση με την Κίνα. Εμείς τους είπαμε ότι θα αγοράσουμε F-35, ενώ πρώτον δεν έχουμε την οικονομική δυνατότητα να το κάνουμε, αλλά δευτερευόντως έχουμε δηλώσει ότι θα κάνουμε την αναβάθμιση των F-16, άρα τα F-35 είναι άνευ σημασία, σε εισαγωγικά είναι σημασίας πάντα. Είναι ένα ακόμα επιθετικό μέσο. Είναι ένα ακόμα επιθετικό μέσο. Και το βασικότερο, ο κύριος Ερντογάν, μία ημέρα μετά τη συνάντηση Μητσοτάκη-Τραμπ στην Αμερική, είπε ότι δεν υπάρχει Μεσόγειος και δεν υπάρχουν σχέδια για τη Μεσόγειο χωρίς την Τουρκία. Ξέρετε, κύριε Βαρκάκη, εδώ θα ρωτήσω το εξής. Να μην φανεί, ή μάλλον εσάς θα ρωτήσω, συζητούσαμε με ένα φίλο το πρωί. Και μου λέει τελικώς τι γίνεται σε αυτή τη χώρα. Όταν είναι κάποιος κυβέρνηση όλα τα κάνει καλά, όταν είναι αντιπολίτευση η κυβέρνηση τα κάνει όλα άσχημα. Δηλαδή οι ανακοινώσεις σας, οι πρώτες, οι σημερινές εννοώ ανακοινώσεις και οι χθεσινοβραδινές, τώρα είναι η ώρα για να παίξουμε ένα τέτοιο πικ. Κύριε Σουρμελίδη, εμείς είμαστε από την πρώτη στιγμή, έχουμε ταχθεί από την πρώτη στιγμή στο πλευρό της ελληνικής κυβέρνησης όσον αφορά τα εθνικά ζητήματα. Και γι' αυτό, για να φρεσκάρω και τη μνήμη των ακροατών μας, ψηφίσαμε τον προϋπολογισμό του Υπουργείου Άμυνας στον προϋπολογισμό που συζητήθηκε. Με την έννοια, και προφανώς. Θα τα δούμε αυτά μετά, κύριε Οικονόμου. Ψηφίσαμε τον προϋπολογισμό. Δεν λέω για σας, απλά επειδή η κυρία Γιάμαλη έκανε ένα σχόλιο. Λέω λοιπόν, και όσον αφορά τα εθνικά ζητήματα, δεν θα έχουμε τη στάση της
Δεν θα γίνουμε Μητσοτάκηδες εμείς, κύριε Σουρμελίδη. Η στάση της Νέας Δημοκρατίας απέναντι στα εθνικά ζητήματα το προηγούμενο διάστημα όσον αφορά το μακεδονικό αλλά και άλλα ζητήματα είναι πραγματικά την τοποθετούν στην γωνία, αν θέλετε, της πολιτικής ιστορίας μας. Ο κ. Μητσοτάκης, μετά τη συνάντηση του κ. Τσίπρα ως Πρωθυπουργού με τον κ. Τραμπ... Θα την... που... Έχουμε το βίντεο. Α, έχετε το βίντεο. Το έχουμε έτοιμο, κύριε Καλοκαιρινέ. Κύριε Καλοκαιρινέ. Για πάμε να δούμε λοιπόν τι έλεγε μετά την συνάντηση Τσίπρα-Τραμπ ο Κυριάκος Μητσοτάκης τον Οκτώβρη του 2017. Ειλικρινά ελπίζω ο κύριος Τσίπρας να μπορέσει να αξιοποιήσει για τη χώρα μας τη σπάνια ευκαιρία που επαναλαμβάνω και για λόγους συγκυρίας του προσφέρεται. Δηλαδή να μην μείνει ως μόνη παρακαταθήκη του ταξιδιού του μια φωτογραφία με τον Αμερικανό Πρόεδρο χάρη επικοινωνιακών εντυπώσεων. Μάλιστα. Αυτό ήταν το αυτό, εμείς λοιπόν κύριε Σουρμελίδη απέναντι στα εθνικά ζητήματα θεωρούμε ότι πρέπει να έχουμε μια κοινή στρατηγική. Και ευτυχώς για την χώρα την περίοδο που κυβερνούσε ο ΣΥΡΙΖΑ οι σχέσεις μας με την Αμερική βεβαίως αναπτύχθηκαν, δεν το συζητάμε αυτό, τοποθετώντας όμως τα εθνικά ζητήματα εμείς στην ατζέντα κύριε Σουρμελίδη. Θα σας θυμίσω ότι ο τότε πρωθυπουργός κ. Τσίπρας είχε δύο συναντήσεις με δύο διαδοχικούς προέδρους της Αμερικής. Δεν έχει ξαναγίνει στην πολιτική ιστορία της χώρας μας αυτό το πράγμα. Ο κύριος Ομπάμα καλά, ήρθε. Καλά, όμως διαβολικά καλό τον λέγατε και εσείς τον Τραμπ και είδαμε προφανώς. Σήμερα. Εμείς και κυρία Γιάμαλη δεν υπερασπιζόμαστε την πολιτική του κύριου Τραμπ. Ο κύριος Μητσοτάκης έσπευσε να υποστηρίξει το οικονομικό μοντέλο του κύριου Τραμπ, ο οποίος τι κάνει, φτωχοποιεί τη μεγάλη μερίδα της κοινωνίας στην Αμερική, καταργεί κοινωνικά νομοσχέδια τα οποία είχε ο προηγούμενος πρόεδρος ο κύριος Ομπάμα όσον αφορά την υγεία, το κατέργησε ο κύριος Τραμπ. Είναι πολεμοχαρής. Αυτό που θέλει να κάνει είναι να δημιουργήσει έναν ντόρο γύρω από το όνομά του, γιατί είναι βαθιά στριμωγμένος και για την έρευνα που υπάρχει στο Κογκρέσο στην Αμερική, αλλά και για το γεγονός ότι έχει προεδρικές εκλογές μπροστά του. Ήταν μια πρώτη τάξη ευκαιρία για την, από την ελληνική πλευρά ο κ. Μητσοτάκης να διεκδικήσει πραγματικά πράγματα για τα εθνικά μας. Mm-hmm. Αλλά δυστυχώς, πραγματικά, ο κ. Μητσοτάκης αυτό που κάνει είναι να κάνει διακοπές και να έχει. Δυστυχώς, επειδή είμαι δημοσιογράφος, ένα στρατό δημοσιογράφων που να λένε ότι μιλάει καλά αγγλικά, ότι καλόταν στην πρώτη σειρά με τη σύζυγό του και έβλεπε μπάσκετ, ή ότι πήγε και έτρεξε, ή ότι στο ξέρω. Αυτά τα πράγματα είναι πραγματικά, είναι πολύ, πολύ ιδιαίτερες οι στιγμές για τη χώρα μας. Εγώ, κύριε Σουρμελίδη, δεν θεωρώ ότι είναι το πρώτο εξάμηνο επικίνδυνο. Είναι όλη η περίοδος αυτή επικίνδυνη. Και θέλω να ολοκληρώσω με το εξής. Το πάτημα, το μεγάλο πάτημα, το πόδι που είχε ο Ερντογάν στα Βαλκάνια ήταν δύο χώρες. Ήταν τα Σκόπια, η Βόρειος Μακεδονία τώρα και η Αλβανία. Ναι. Με τη Συμφωνία των Πρεσπών και την Ευρωπαϊκό Δρόμο, κύριε Σουρμελίδη, που χαράσουν πλέον αυτές οι δύο χώρες, ο κ. Ερντογάν έχει πάψει να υπάρχει επί της ουσίας στα Βαλκάνια. Δεν λέω ότι έχει φύγει τελείως, αλλά έχει πάψει να υπάρχει με τον τρόπο. Θα έρθει τις επόμενες μέρες σε συμφωνία για την αμυντική συνεργασία, κύριε Μπάρκα. Συγγνώμη. Θα έρθει, λέω, τις επόμενες ημέρες στη Βουλή η συμφωνία για την αμυντική συνεργασία, η οποία είναι ήδη συμφωνημένη. Είχε συμφωνηθεί και επί των δικών σας ημερών, αλλά άκουγα νωρίτερα τον κύριο Χαρίτση στο δελτίο ειδήσεων. Ναι, με την Αμερική μεσαία. Ελλάδα τη Αμερική, ναι. Λοιπόν, άκουγα νωρίτερα τον κύριο Χαρίτση, ο οποίος λέει ότι σκέφτεστε να μην την ψηφίσετε, ακριβώς επειδή φαίνεται ότι δεν πήρε η χώρα μας τη στήριξη που ήθελε. Δεν το γνωρίζω, κυρία Γιάμαλη, να σας απαντήσω. Αυτό το πράγμα δεν έχει συζητηθεί, δεν έχει ανοίξει η Βουλή. Είναι δηλαδή, της τελευταίας στιγμής. Αλλά θέλω να σας θυμίσω κάτι. Ναι. Στο 3-1 που έχουμε όσον αφορά τις σχέσεις χωρών, αριθμό χωρών και τη συνεργασία μας με τις χώρες της Μεσογείου, θα σας θυμίσω, κυρία Γιάμαλη, ότι κατά την περίοδο του ΣΥΡΙΖΑ συμμετείχε ατύπως και ο Υπουργός Εξωτερικών της Αμερικής. Mm-hmm. Αυτό έβαζε ως παίχτη, αν θέλετε, τουλάχιστον ως παίχτη, την Αμερική, τους Αμερικανούς, στο παιχνίδι αυτό. Η Αμερική αυτή τη στιγμή απέχει από τη διαδικασία. Ο κύριος Ερντογάν, ο κύριος Τραμπ είπε ενώπιον του κυρίου Μητσοτάκη, ο οποίος ζήτησε μια στήριξη της Αμερικής από τον κύριο Τραμπ, είπε ο φίλος μου ο κύριος Ερντογάν. Δεν είπε ο φίλος μου ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Ερντογάν. Και δυστυχώς η σημερινή ιδιοσιογραφία στην Τουρκία καταδεικνύει αυτό. Mm-hmm. Καταδεικνύει το γεγονός
ότι από αυτή τη συνάντηση η Τουρκία όσον αφορά τα ζητήματα εξωτερικής πολιτικής χειροκροτεί, χαίρεται. Μάλιστα. Πάμε στον... Για να σας πω, επειδή δείξατε τις δηλώσεις του κύριου Μητσοτάκη, θα μας δείξετε τις δηλώσεις του κύριου Τσίπρα σήμερα, του ΣΥΡΙΖΑ. Έχουμε τις δηλώσεις του κύριου Χαρίτσιο. Ο κύριος Τσίπρας δεν έχει κάνει δηλώσεις σήμερα. ΣΥΡΙΖΑ έκανε ανακοίνωση. Ναι, ναι, αλλά το είπαμε αυτό. Ναι, είπαμε για το πικρό αυτό, αλλά θα μας τις δείξετε λίγο. Το 18 αυτό που διέδειξε, κύριε Κολλή. Ο κύριος Τσίπρας, αν δεν κάνω λάθος. Να σας τις δείξουμε. Μετά το διάλειμμα θα τις κόψουμε. Μην ανησυχείτε. Να δούμε το επίπεδο. Το κοντρόλ είναι ζωντανή η διαδικασία. Παρακαλώ, κύριε Καλοκαίρι, να ετοιμαστούν οι δηλώσεις αφού τις ζητάει ο κύριος οικονόμου. Έχει μια εξήγηση ότι ο κύριος Τσίπρας δεν έχει μιλήσει ακόμα. Ποια εξήγηση? Την ανακοίνωσή του, σαν ΣΥΡΙΖΑ θα μας πει. Σαν ΣΥΡΙΖΑ το είπαμε για το πικ. Την είπαμε και χθες εδώ. Δεν κρύβουμε εδώ καμία ανακοίνωση κανενός κόμματος, κύριε Οικονόμου. Αλλά θα σας τη δείξουμε, θα την ετοιμάσουμε. Οι κάρτες είναι έτοιμες άλλωστε. Θα πάρω και μία δήλωση από τον κύριο Οικονόμου και αμέσως μετά.